Παντελής Στυλιανίδης ή αλλιώς Mrs. Beach 59 στην PokerStars. Σήμερα θα δείξουμε πώς διαχειριζόμαστε καταστάσεις σε ένα τουρνουά. Το συγκεκριμένο είναι ένα τουρνουά 50 λεπτών, αποτελείται από 360 άτομα, είναι turbo. Πληρώνονται 36 πρώτες θέσεις, με τον 36ο να παίρνει 1,21, δηλαδή σχεδόν τα λεφτά του επί 2. Ουσιαστικά οι 36 άτομα είναι το 10%, οπότε στα τουρνουά ουσιαστικά για να πληρωθείτε και να πάρετε τα λεφτά σας πίσω σίγουρα πρέπει να μπείτε στο 10% των καλύτερων παιχτών του τουρνουά. Στο συγκεκριμένο έχουμε φτάσει στα 80 άτομα από τα 360 πλέον. Ο μέσος όρος βρίσκεται στις 7.000 μάρκες, με το μεγαλύτερο να έχει 26.000 μάρκες αυτή τη στιγμή στο τραπέζι. Εμείς είμαστε στις 9.000, είμαστε θέση 24 στους 78. Εδώ θα δείξουμε σήμερα πώς παίζουμε διάφορα φύλλα από διάφορες θέσεις. Λοιπόν, το 2-3 ομόχρωμο είναι πάσο. Είμαστε σε πολύ μπροστινή θέση για να κάνουμε call. Γιατί οποιοδήποτε call κινδυνεύουμε να μας γίνει κάποιο raise από κάποιο παίχτη, όπως έγινε και στη συγκεκριμένη φάση από τον Γκίζλι Crash. Εδώ. Αυτό που έχω να σας πω για τα τουρνουά είναι ότι στις αρχές που τα blinds είναι χαμηλά, υπάρχουν δύο τρόποι να παίξουμε. Ή μπορεί να κάνουμε call μερικά φύλλα που είναι μέτρια έως καλά, όχι κακά όμως, δηλαδή όχι κάποιο 9-2 άχρωμο, αλλά κάποιο switch connector όπως το 8-9 ομόχρωμο, ας πούμε. Για να δούμε τώρα λίγο εδώ. Λοιπόν, οπότε εκεί τι λέγαμε, στην αρχή του τουρνουά μπορείτε να μπείτε με κάποιο φύλλο όπως 8-9 ομόχρωμο, ανάλογα τη θέση βέβαια που βρίσκετε, δηλαδή άμα είστε σε κάποια πρώτη θέση δεν είναι τόσο εύκολο να κάνετε κάποιο call, βέβαια εξαρτάται αυτό και από τους αντιπάλους σας, δηλαδή πρέπει να δείτε και λίγο τους αντιπάλους σας, είναι επιθετικοί, πιέζουν, παίζουν με raise, περιμένουν κάποιο καλό χαρτί, είναι tight δηλαδή όπως λέμε, συγκρατημένοι. Τώρα εδώ είμαστε στο Big Blind με 6-7 άχρωμο. Γίνεται ένα pass από τον αντιπαλό μας. Και θα πάρουμε το pot. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε ένα 3-8 άχρωμο στο small blind. Είναι πάρα πολύ κακό, ακόμα και για να κάνουμε call και για τα 1000, για τα ακόμα 750. Ειδικά και από τη στιγμή που έκανε και ο KEA. Σε κάποια περίπτωση που είχα κάποιο 7-8 καρό ή 8-9 καρό, ακόμα και 8-10 καρό, ίσως να έκανε ένα call για να δω το flop. Εδώ θα πάμε σίγουρα πάσο. Βλέπουμε προφανώς ένα πολύ καλό πάσο. Εδώ έχουμε all in. Είναι overbet. Ουσιαστικά υπάρχουν 4.000 στο pot και ο Voice of House κάνει 13.000 bet. Αυτό το ονομάζεται overbet, δηλαδή είναι παραπάνω από το κανονικό και από το... Εδώ έχουμε 10 βαλέ με άσο βαλέ και γίνεται κέντα εδώ με την ντάμα στο τέλος και κερδίζει ο KEA. Button, μια πάρα πολύ καλή θέση και ίσως η καλύτερη στο poker για εμένα. Είναι ένα σημείο που μπορείς να πιέσεις και το small blind και το big blind και να κάνεις διάφορα πράγματα. Εδώ σε αυτό το σημείο με 10 ρίγα, επειδή ο κύριος Voice of House έχει τσαντιστεί από την προηγούμενη παρτίδα, ο οποίος είχε 13 χιλιάρικα, μας είναι αρκετό για να κολλάρουμε και τον κερδίσουμε, γιατί πιστεύουμε ότι δεν έχει κανένα άσο. Οπότε στη συγκεκριμένη περίπτωση θα κάνουμε re-raise για να μην μπει κάποιος από τους επόμενους αντιπάλους. Εκτός αν πλέον έχει κάποιο πολύ καλό χαρτί και γίνεται αυτό, βέβαια βγάζει το διάρρη εδώ πέρα και είμαστε άτυχοι.
παρόλο ότι βγήκε ο Ρήγας. Το ότι χάσαμε δεν σημαίνει ότι ήταν λάθος η κίνηση. Είπαμε ότι στο πόκερ όλα τα χαρτιά χάνουν και όλα τα χαρτιά κερδίζουν. Με το Ρήγα Βαλέ σε αυτή τη φάση θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Θα κάνουμε ένα mini raise. Δηλαδή θα βάλουμε 2.400 μάρκες, θα κάνουμε τις διπλάσεις από αυτές που έβαλε. Ουσιαστικά είναι re-raise, γιατί έχει κάνει raise ήδη ο Voice of House. Εδώ θα περιμένουμε να δούμε τι θα κάνουν οι αντίπαλοι. Εδώ ήταν μια surf pipe πάσο και εδώ θα έχουμε call. Και υπάρχει ένα flop 6, 7 και 4, τα οποία και τα τρία φύλλα είναι χαμηλότερα από αυτά που έχουμε. Ουσιαστικά και 7 να έχει ο κύριος εδώ πέρα, εκτός αν έχει κάποιο 5-8 ή κάτι άλλο. Έχουμε 14% να κερδίσουμε. Εδώ σίγουρα θα κάνουμε all-in και θα πάει πάσο και θα πάρουμε το pot. Να ξέρετε πάρα πολλές φορές, ακόμα και χωρίς να έχετε χαρτί, το να ποντάρετε, είτε αυτό είναι mini bet είτε είναι all-in. Δηλαδή, τι να σας πω, υπάρχει πολλές φορές που έχω πάρει παρτίδα που δεν έχω τίποτα. Δηλαδή, μπορεί να έχω 2-6 άχρωμο και κάτω να έχει 10 βαλέντα μαρίγα άσο, να έχει κέντα κάτω και να μπετάρω και οι άλλοι να πηγαίνουν fold. Έχω δει και τέτοια πράγματα. Εδώ το Ρήγα Βαλέ θα κάνουμε call απλά για να δούμε το flop. Εδώ πλέον θα πάμε πάσο. Μοιάζει με την προηγούμενη παρτίδα. Έχουμε δύο φύλλα πάλι μεγαλύτερα από το board. Αλλά εδώ ο K έχει ποντάρει από πριν και συνεχίζει να κάνει continuation bet. Κάτι που του βολεύει πάρα πολλές φορές στο poker. Και ορίστε, ας πούμε, αν έκανε check και κάναμε και εμείς check, θα μπορούσε να έχει βγάλει να βάλει ένα Ρήγα στο turn και να είμαστε από πάνω. Εκεί θα πιέζαμε και θα γυρνάγαμε raise. Στη συγκεκριμένη περίπτωση απλά πήγαμε πάσο. Το 4 Ρήγα και αυτό είναι πάσο. Έχουμε μείνει πλέον 58 παίχτες. Αυτό που έλεγα για τα τουρνουά, ειδικά τα turbo, είναι ότι στις αρχές, αυτό που έλεγα και πριν, μπορούμε να κάνουμε ακόμα και με ένα switch connector ένα call, με ένα μέτριο φύλλο έως και καλό, για να δούμε κάποιο flop. Από εκεί και πέρα καλό είναι στις αρχές του τουρνουά, αν δεν βλέπετε κάποιο φθηνό flop και υπάρχει κάποιο raise στο τραπέζι, να μην κάνετε κάποιο call με μέτριο ή κακό φύλλο. Από εκεί και πέρα πρέπει να είστε λίγο υπομονητικοί και να περιμένετε να πιάσετε κάποιο καλό φύλλο τύπου άσο Ρήγα ή κάποιο λοζέ μεγαλύτερα από το 10, δηλαδή δεκάρια, βαλέδες, ντάμες, ριγάδες και άσους, για να παίξετε με κάποιο raise και να είστε εκεί λίγο τυχεροί να έχει αντίπαλος σας κάποιο άσο ντάμα, άσο βαλέ, ώστε να τον έχετε dominated. Όπως και να έχει, σε κάθε φύλλο και σε κάθε φάση της παρτίδας πρέπει να σκεφτόμαστε πολύ προσεκτικά είτε αν θα κάνουμε check, είτε αν θα κάνουμε fold, είτε αν θα κάνουμε raise, είτε αν θα κάνουμε re-raise. Ακόμα και ο χρόνος απόκρισης, δηλαδή ο χρόνος που πατάμε στο να κάνουμε call ή check, το πόσο γρήγορα πατάμε, έχει ακόμα και αυτό σημασία στο poker. Πρέπει να δημιουργείται ένα poker face στο τέτοιο. Το poker face που πρέπει να φτιάξετε τι είναι. Να σας εξηγήσω. Πρέπει καταρχάς να σε σέβεται ο αντίπαλος. Πώς γίνεται να σε σέβεται ο αντίπαλος? Ο αντίπαλος σε σέβεται καταρχάς αν κερδίζεις. Δηλαδή αν μπαίνεις σε παρτίδες, με σωστά φύλλα, διαχειρίζεσαι καλά τις καταστάσεις κτλ. Εδώ στο 5-3, ενώ έχουμε επαφή στο 3 και είμαστε πολύ χαμηλά, θα κάνουμε ένα call σίγουρα, γιατί μάλλον έχει κάποιο άσο εδώ για να κάνει raise, θα το δούμε στη συνέχεια. Εδώ σίγουρα έπρεπε να κάνουμε call πάντως από τη στιγμή που είχαμε σίγουρα επαφή και να δούμε πώς θα κινηθεί ο αντίπαλος. Κάνει πάλι raise, θα κάνουμε πάλι call εδώ σε αυτό το σημείο και βγάζει άσο. Εδώ θα κάνουμε πάλι check και μάλλον θα δούμε, είχε Ρήγα τελικά. Δεν κάναμε all-in γιατί δεν θα πήγαινε πάσο προφανώς, θα φαινόταν ότι ήταν κάποια μπλόφα. Εάν είχαμε πάλι άσο,
Θα ήταν καλό να κάνουμε all-in, γιατί πάλι θα φαίνονταν σαν μπλόφα και θα έκανε τον αντίπαλο ακόμα και με το ρίγα 10 να κολλάρει. Το ντάμα βαλέ ομόχρωμο εδώ πέρα είναι ένα πάρα πολύ καλό φύλλο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση και βάσει των μαρκών που έχουμε και των μαρκών που έχουν οι αντίπαλοι, εμείς θέλουμε να διώξουμε κάποιον από τους 4, δεν θέλουμε να έχουμε 5 αντιπάλους ουσιαστικά. Τώρα εδώ που έγινε race από τον κύριο, μάλλον θα κάνουμε πάσο. Αν και το ντάμα βαλέ για μένα είναι πάρα πολύ καλό φύλλο ομόχρωμο, ειδικά σε τέτοιες καταστάσεις με πάρα πολλούς παίχτες. Οπότε μάλλον θα κάνω re-raise all in. Και θέλουμε τώρα να δούμε κάποιο ασόργο στον κύριο ή κάποιο λοζέ χαμηλότερα από από το βαλέ μας. Δηλαδή κάποια δεκάρια, εννιάρια, οχτάρια. Το άσο ρίγα, ορίστε, ήταν πολύ σωστό το call τελικά. Ήμασταν και τυχεροί βέβαια. Αλλά γνωρίζαμε τι μπορεί να έχει ο άλλος και εμείς δεν κάναμε call για να παίξουμε εναντίον του ασόρυγου μόνο. Κάναμε call για να μήπως μπαίνανε και άλλοι. Δηλαδή σκεφτείτε με την damage που έβγαλε κάτω αυτή τη στιγμή. Θα είχαμε κάνει τριπλασιάσει το pot μας και από 4.000 είχαμε φτάσει 16 ή 20 εάν έκανε call και κάποιος άλλος αντίπαλος. Το 9-6 εδώ θα κάνουμε απλά ένα call και για να πετάξουμε το bedrock ουσιαστικά. Εδώ στο 9-6 χωρίς να υπάρχει κάποιο καρό κάτω δεν θα ποντάρουμε, θα κάνουμε απλά check. Εδώ βέβαια με το εξάρι βλέπετε ότι 3, 4, 5, 6 με 7 ή 2 κάνουμε κάποια κέντα, θα κάνουμε check και θα περιμένουμε να δούμε. Βγήκε το 7. Σε αυτή τη φάση θα προσπαθήσουμε να πάρουμε όσο πιο πολλά χρήματα μπορούμε από τον κύριο εδώ πέρα. Μας κάνει bet 2.000. Χρώμα βλέπουμε ότι δεν υπάρχει. Χάνουμε από 6-8 μόνο. Οπότε σε αυτή τη φάση εδώ πέρα θα γυρίσουμε raise 5.000 και θα πατήσουμε το κουμπί. Κάνει call και παίρνουμε και τα υπόλοιπα χρήματα. Από τη θέση 21 στους 52, με αυτό το χέρι ανεβήκαμε στη θέση 4. Ρίγα άχρωμα. Εδώ βρισκόμαστε μια θέση πριν τον button. Το φύλλο μας είναι πάρα πολύ μέτριο αυτό. Θα μπορούσαμε βέβαια να πιέσουμε ώστε να πάνε πάσο αντίπαλοι και να πάρουμε 2.000 που είναι το pot. Και μάλλον αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σε αυτή τη φάση. Θα κάνουμε ένα raise 2.000 εδώ πέρα. Στη χειρότερη να βάλουμε εδώ, είχαμε τη μόνη κακή κίνηση που θα μπορούσαμε να έχουμε, δηλαδή ένα μεγάλο stack εδώ πέρα, μας γύρισε all in. Θα δείξουμε απλά το ρίγα, για να δείξουμε ότι δεν κάναμε μπλόφα μεγάλη. Και απλά θα πάμε πάσο, γιατί δεν είναι σωστό ένα call εδώ πέρα. Δεν είναι κακό να δοκιμάζετε κάποιες φορές να παίρνετε κάποιες μάρκες. Ναι, μεν μερικές φορές θα σας συμβεί αυτό με το να σας κάνουν κάποιο re-raise και να αναγκαστείτε να πάτε πάσο. Το οποίο δεν είναι απόλυτο ότι είστε αναγκασμένοι να πάτε πάσο. Πρέπει να κρίνετε την κατάσταση, το ποιος είναι ο αντίπαλος, τι μάρκες έχει, σε ποια φάση του τουρνουά βρίσκεστε, αν είναι κάποια θέση bubble ή κάτι τέτοιο. Εδώ το 6 βαλέ άχρωμο είναι σίγουρα πάσο. Εδώ λέμε βαρέλεδες με ρίγα 5, έβγαλε κάποιο ρίγα, χάσανε οι βαλέδες. Εδώ άσο βαλέ άχρωμο. Εδώ έχουμε κάποιο raise από την πρώτη θέση. Μπορούμε σίγουρα να κάνουμε κάποιο call. Πρέπει να βάζετε τον αντίπαλο σας πάντα κάπου. Δηλαδή, εγώ τώρα που έχω άσο βαλέ δεν μπορώ να σκέφτομαι ότι ο K έχει άσο ντάμα και να μπαίνω dominated. Αλλιώς δεν θα έκανα καν call. Σκέφτομαι ότι ο αντίπαλος μου έχει ρίγα ντάμα. Στη συγκεκριμένη φάση, άμα έχει ρίγα ντάμα, θα το έχει βγάλει την επαφή του. Εδώ θα κάνουμε ένα bet στα 2.400. Και ο αντίπαλος μας πάει πάσο και παίρνουμε το pot. Ντάμα ρίγα. Ένα φύλλο για την πρώτη θέση για να το παίξουμε με mini raise. Δείχνει και δύναμη από την πρώτη θέση το να κάνεις bet. Κινδυνεύουμε βέβαια από κάποιο λίνο όπως το μάτισε εδώ, όπως έκανε και πριν. Κάνουμε call εδώ. Το flop είναι 13-2. Στη συγκεκριμένη φάση θέλουμε να πετάξουμε τον K. Και
όπως θέλει και να πετάξει βέβαια και αυτός εμάς. Και μας κάνει bet 8400. Εδώ επειδή δεν έχουμε κάποια επαφή, ναι βέβαια έχουμε δύο φύλλα μεγαλύτερα από το board, αλλά θα πάμε πάσο. Και το πάσο ήταν πολύ σωστό. Ένα σωστό πάσο, ένα σωστό check, ένα σωστό raise ή ένα σωστό re-raise είναι αρκετά για να σας δώσουν το τουρνουά, να ξέρετε. Ή κάποια θέση υψηλή στο τουρνουά. Το 16 εδώ είναι σίγουρα πάσο. Βλέπουμε άσουμε δεκάρια. Έχουμε μείνει πλέον 42 παίχτες. Άσο 8 άχρωμο. Λοιπόν, εδώ τώρα σε περίπτωση που πάει όλο το τραπέζι πάσο, έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 παίχτες μέσα από πίσω μας. Θα γυρίσουμε race στον αντίπαλο μας, μπορεί και all in. Και σε αυτή τη φάση βασικά θα το κάνουμε, είναι αυτό που σας έλεγα. Εγώ είμαι αποφασισμένος σε αυτή τη φάση, κάνει raise εδώ ο κύριος. Θα του γυρίσω all in. Γιατί προφανώς το θεωρώ ότι είναι μπλόφα. Γιατί πάει να μας κλέψει, βρίσκεται στη θέση button. Κάνω all in 12.000 και προφανώς θα περιμένω να δω κάποιο fold. Ουσιαστικά γι' αυτό το κάνω. Όχι επειδή θεωρώ ότι έχω καλύτερο φίλο από αυτόν, πολύ καλύτερο. Γιατί ακόμα και με ένα ρίγα βαλέ θα είμαστε 60%-40%. Είναι σχεδόν coin flip. Ενώ αν κάνει ο κύριος εδώ πέρα fold, είμαστε 100% επιτυχία και έτσι γίνανε τα πράγματα. Είναι αυτό που σας λέω ότι πρέπει να μάθετε να διαβάσετε καταστάσεις. Εδώ είχε πάρα πολλές μάρκες και τον βόλευε πολύ να κάνει ένα raise ώστε να πάει να κλέψει το pot. Το re-raise μας έδειξε πολύ δύναμη και ας μην ήταν τόσο δυνατό το φίλο μας στην πραγματικότητα. Και αυτό έκανε τον αντίπαλο να πάει πάσο. Το ρίγα εδώ 9 στη θέση button. Για τον button, αν και άχρωμο, δεν είναι κακό. Πρέπει να προσέξουμε ότι οι αντίπαλοι μας έχουν αρκετά υψηλά stack σε επόμενες θέσεις, όπως και ο προηγούμενος μας. Θα περιμένουμε να δούμε τι θα κάνουν οι αντίπαλοι. Συνήθως, αν υπάρχει κάποια raise από πίσω, με το ρίγα 9 σίγουρα δεν θα κάναμε call εδώ πέρα, ειδικά με άχρωμο. Για να δούμε κάποιο flop. Τώρα που έγινε διπλό πάσο εδώ πέρα, θα μπορούμε να κάνουμε άνετα ένα call. Αν κάνουμε κάποιο raise, μπορεί να φάμε κάποιο all in και εκεί θα αναγκαστούμε να πάμε πάσο. Οπότε, στη συγκεκριμένη περίπτωση, θα κάνουμε κάποιο call. Κάνει και το small blind call. Περιμένουμε τον big blind να δούμε αν θα κάνει κάποιο raise ή κάποιο call. Κάποιο check, συγγνώμη. Εδώ έχουμε ένα overbet, βλέπετε, δηλαδή έχουμε πάλι δύο φύλλα μεγαλύτερα από το board, δεν έχουμε επαφή. Είναι rainbow, δηλαδή είναι όλα διαφορετικά, δεν πάει για κάποιο χρώμα. Και εδώ έχουμε over, δηλαδή εκεί που έχουμε ένα pot 5.000, το bet είναι 17.000. Πρέπει να πάμε σίγουρα πάσο. Εδώ θα μπορούσαμε να κολλάρουμε σίγουρα με κάποιο 5-6 ή με κάποια 7, 4, 3 ή ακόμα και με 7 άσο. Ή κάποιο 7-4, 7-3, 3-4. Με αυτά τα φύλλα θα μπορούσαμε να κάνουμε call ακόμα και στο overbet. Γιατί σας έχω πει, το overbet δεν δείχνει δύναμη, είναι αδυναμία. Απλά έτυχε αυτή τη στιγμή να μην έχουμε κάποια επαφή. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στη bottom θέση, δηλαδή πληρώνονται 36 παίχτες και έχουμε μείνει 37. Οπότε περιμένουμε και στα υπόλοιπα τραπέζια να συμπληρωθούν τα χέρια ώστε να φύγει ο 37ος και να μπούμε στις θέσεις που πληρώνονται. Ο μέσος όρος μαρκών αυτή τη στιγμή είναι 14.000 μάρκες και ο μικρότερος έχει 1.200. Το 8-9 χρώμο δεν θα μπούμε σε αυτήν την παρτίδα. Καταρχάς γιατί δεν θέλουμε να μπλέξουμε σε αυτό το σημείο του τουρνουά με κάποιο raise ή re-raise και να χάσουμε κάποιες μάρκες. Και είναι και σημείο
κάποιος φεύγει από το τουρνουά. Μπορούμε να το χειριστούμε και αλλιώς. Δηλαδή έχει 4.000 κάτω, που είναι ένα μεγάλο pot. Μπορούμε να κάνουμε και all-in ακόμα, ώστε να τους κάνουμε όλους να πάνε πάσο. Γιατί είναι η θέση bubble η 37, οπότε σίγουρα φοβούνται μην φύγουν και μην πληρωθούν. Δηλαδή, ακόμα και με άσους κάποιος θα μπορούσε να κάνει πάσο σε αυτή τη θέση. Οπότε πιέζουμε ουσιαστικά λόγω bubble και όχι λόγω φύλου. Fold και πήραμε ένα pot 4.000. Ακόμα είμαστε 37 παίχτες, δεν έχει φύγει ο 37ος. Εδώ έχουμε κάποια raise στην πρώτη θέση, το οποίο δείχνει δύναμη κιόλας. Σίγουρα θα πάμε πάσο, στη συγκεκριμένη φάση. Στα turbo τουρνουά καλό θα είναι να μπορείτε να παίξετε με raise οποιοδήποτε φύλλο και να εκμεταλλευτείτε οποιαδήποτε κατάσταση να πάρετε οποιασδήποτε markets. Θα τις χρειαστείτε στη συνέχεια. Είναι turbo, ανεβαίνει και ο μέσος όρος πάρα πολύ γρήγορα και φεύγουν και πάρα πολλοί παίχτες γρήγορα. Δηλαδή σκεφτείτε τώρα παίζουμε μία ώρα περίπου και έχουν φύγει 320 παίχτες από τους 360. Το βαλέ 3 εδώ πέρα θα πάμε σίγουρα πάσο. Είναι μια φύλλα που δεν βλέπω από ποτέ. Το βαλέ 3 άχρωμο, ας πούμε, ο μόνος τρόπος που θα το βλέπαμε ήταν να είμαι στο big blind και να κάνω απλά check. Δηλαδή ακόμα και στο small blind να ήμουνα, δεν ξέρω αν θα έκανα call για να δω τις mark, να δω το flop. Εκτός αν υπήρχαν πάρα πολλοί αντίπαλοι μέσα, δηλαδή αν ήμουν στο small blind και είχαν κάνει call 6-7 άτομα, ακόμα και με το βαλέ 3 άχρωμο θα έκανα call. Μήπως δω κάποιος στο flop βαλέ και 3, βαλέδες, οι οποίοι βαλέδες θα μπορούν να σου φέρουν σε πολύ δύσκολη κατάσταση, τίποτα τριάρια, αλλά κυρίως για να δω κάποιο 3 ή βαλέ μαζί στο flop, να κάνω διπλή επαφή. Αυτή τη στιγμή έφυγε και ο 36ος, έχουμε πλέον στις που πληρώνονται. Εδώ με το άσο 10 μπορούμε να παίξουμε με ένα raise από την πρώτη θέση. Έχει μένει να μιλήσει στο big blind. Το 8-5 πάσο. Κάποια στιγμή θα πρέπει να μιλήσουμε και για τα λοζέ στα τουρνουά, που είναι για μένα το πιο δύσκολο σημείο του πόκερ. Γιατί τα λοζέ είναι πάρα πολύ ισχυρά. Είναι πολύ ισχυρό ένα λοζέ που θα σετάρει στο flop. Δηλαδή ένα λοζέ οποιοδήποτε, ακόμα και διάρκεια που θα σετάρουν στο flop, κερδίζουν ακόμα και άσος αν δεν υπάρχει άσος κάτω. Και ασόργα και τέτοια, με πολύ μεγάλη διαφορά. Έχουμε μείνει πλέον 33 παίχτες στο τουρνουά, 32. Εδώ είμαστε τώρα στο big blind με ένα χαρτί ρίγα βαλέ άχρωμο. Μια δύσκολη κατάσταση, γιατί αν κάποιος μας κάνει κάποιο raise, που πολύ πιθανόν κάποιος κάνει raise με κάποιο φύλλο ρίγα ντάμα, άσο ρίγα, άσο βαλέ, να είμαστε dominated, οπότε δεν θα βρισκόμαστε σε πολύ καλή θέση, σε περίπτωση που με κάποιο κάτω ρίγα ή βαλέ. Σε αυτή τη φάση που έχουμε έρθει, εδώ και όλοι είναι να μας κάνει ο κύριος, μάλλον θα κάνουμε call. Το pot είναι 5.000. Κάνει πάσο και παίρνουμε το pot. Ένα όμορφο φύλλο ουσιαστικά για το small blind. Όχι καλό, αλλά όμορφο. Είναι 3-5 ομόχρωμο. Εδώ από τη στιγμή που τι γίνεται τώρα, έχουμε φάει all in από τον button. Εδώ σε αυτή τη φάση δεν είναι φύλλο σίγουρο για να κάνουμε call, δηλαδή ακόμα και από 6-2 είμαστε χειρότερα.
Αλλά αν πήγαινε αυτό πάσο, σίγουρα θα κάνουμε κάποιο call να δούμε το flop με το 3-5. Θα κάναμε κάποιο full house, βέβαια δεν έχει σημασία τι θα κάναμε, σημασία ήταν το πάσο σωστό. Το 2-9 άχρωμα εδώ είναι πάσο. Μερικά φύλλα θα σας βγαίνουν στην πορεία αυτόματα, θα δείτε ότι δεν είναι για να κολλάρετε, δεν θα κολλάρετε για κανένα λόγο, όπως κάποιο αυτό είναι από τα χειρότερα φύλλα που μπορείς να πιάσεις. Καλύτερα 2-5 παρά 2-9. Καλύτερα 2-6, δηλαδή το 2-6 κάνει κέντα. Το 2-9 δεν κάνει κέντα. Και το 2-10 άχρωμο επίσης είναι σαν το 2-9 άχρωμο. Δηλαδή φίλο που δεν είναι να κάνεις call ούτε από το small blind στο big blind. Γιατί ακόμα και επαφή να βγάλεις μπορεί να σου φέρει σε μπελάδες. Ε, 26 παίχτες έχουν μείνει πλέον, ο μέσος όρος είναι 20.000. Το μικρότερο stack είναι 4.000 και το μεγαλύτερο 58. Σκοπός μας όταν μπαίνουμε σε κάποιο τουρνουά ουσιαστικά είναι να κερδίσουμε. Αν δεν καταφέρουμε να κερδίσουμε, επόμενος σκοπός είναι να πάμε σε όσο καλύτερη θέση μπορούμε. Και αυτό το κάνουμε φεύγοντας παίχτης ένας κάθε φορά, δηλαδή πρέπει να είμαστε υπομονετικοί. Ήδη έχουμε μείνει 25 παίχτες από τους 360. Το κάθε παιχνίδι στο Poker Texas, δηλαδή με άλλο στυλ παίζουμε τα spin and go, με άλλο στυλ παίζουμε τα sit and go, με άλλο στυλ παίζουμε τα τουρνουά. Εδώ η συγκεκριμένη φάση με το ρίγα 10 ακόμα θα κάνουμε πάσο, ας είναι και ομόχρωμο. Εντάξει, ο αντίπαλος μας έδειξε ένα 10 βαλέ, δεν λέει κάτι αυτό. Θα μπορούσε να έχει ρίγα βαλέ και να είμαστε σε πολύ χάλια θέση. Ξανακάνει ο Λιν. Υπάρχουν και τέτοιοι παίχτες. Αυτούς τους παίχτες που είναι πολύ επιθετικοί έτσι είναι καλό να κάνετε υπομονή και να περιμένετε κάποιο άλλο χαρτί ώστε να τους κολλάρετε. Θέση button. Το 2-9 εδώ θα κάνουμε πάσο. Και το δώμα 8 είναι πάσο, το άχρωμο. 22 παίχτες έχουν μείνει στο τουρνουά. Έξι βαλέ άχρωμο είναι πάσο.
πρέπει να προσέχουμε κιόλας και είναι πολύ σημαντική πληροφορία να ξέρετε τι stack έχει ο κάθε παίχτης που βρίσκεται κοντά σας και στο τραπέζι σας. 3-5 άχρωμο είναι πάσο. Θα δείτε όσο πλησιάζει το τουρνουά στο τέλος του, θα μπαίνουμε με πολύ χειρότερα φύλλα. Δηλαδή, ακόμα και με ένα 3-5 μπορεί να κάνουμε κάποιο raise σε κάποια φάση. Όταν έχουμε μπει πλέον στο final table και βρισκόμαστε σε κάποια θέση όπως το button ή το small blind. Στο poker δεν είναι να περιμένετε πάντα άσο και ασόργο για να κερδίζετε. Και ρηγάδες, εκτός από τους κύριους. Δηλαδή, ορίστε, ο κύριος εδώ περίμενε ρηγάδες και ο άλλος εννιάρια. Και βρέθηκε ο άλλος στην ίδια παρτίδα και έχει άσους και χάσανε. Δηλαδή, καλό είναι να παίζετε όλες τις καταστάσεις. Εδώ με τον Dama δεν θα κάνουμε ομόχρωμα, θα κάνουμε raise από μπροστά. Το raise από μπροστά δείχνει και δύναμη πολλές φορές. Εδώ ο σπίνου είναι που κάνει συνέχεια all-in, από τη στιγμή μπορεί να μας γυρίσει και raise all-in. Το γνωρίζουμε αυτό από νωρίς. Εδώ σίγουρα πλέον θα κάνουμε call, εφόσον έχουμε αποφασίσει να μπούμε. Μπήκε και άλλος παίχτης. Εάν μπει και ο Όλγα Κόλιακ, θα σκεφτόμουν να κάνω πάσο. Σε αυτό το σημείο θα κάνω call. Εδώ χάσαμε το 10 βαλέ, αλλά κερδίσαμε τον σπίνου. Δηλαδή χάσαμε ένα αρκετό pot από το πρόραμπ, αλλά πήραμε από τον σπίνου. Εδώ θα κάνουμε πάσο πλέον και ας έχουμε βάλει πάρα πολύ υψηλό blind. Αλλάζουμε και τραπέζι. Έχουμε μείνει πλέον στους 18 παίχτες, η θέση μας είναι 13η. Εδώ πλέον είναι το σημείο που σας λέω ότι πρέπει να αρχίσουμε να πιέσουμε και με οποιοδήποτε φίλο. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή ο George 2280 δεν έκανε all-in, θα κάναμε εμείς. Ακόμα και με το 3 βαλέ θα κάναμε all-in. Εδώ θα πάμε σίγουρα τώρα πάσο πλέον. Ρίγα 3. Εδώ τώρα θα κάνουμε αυτό που σας είπα. Σε περίπτωση που αυτοί οι τρεις αντίπαλοι επόμενοι, 1, 2, 3 πάνε πάσο, θα κάνουμε κάποιο all-in. Γιατί το stack μας είναι 17.000, 18 και μέσα έχει ήδη 10. Οι οποίες γίνανε 18. Τώρα έχουμε κάποιο raise, θα πάμε πάσο. Έχουν μείνει στο τραπέζι, 31.000 είναι ο μέσος όρος. Εμείς είμαστε 10.000 κάτω το μέσο όρο, αρκετά δηλαδή. Και εδώ φτάσαμε στο σημείο που σας έλεγα. Πρέπει να πιέσουμε, έχει πλέον 10.000 κάτω. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε all-in. Και θα πάνε όλοι πάσο. Και θα ανεβάσουμε το stack μας αρκετά και από 14η θέση στους 17 θα ανεβούμε στη θέση 10. Εδώ με το 6-5 θα πάμε πάσο, το άχρωμο. Εδώ αν ήμασταν μέσα στην παρτίδα, σε οποιοδήποτε bet θα πηγαίναμε πάσο, γιατί το μόνο φύλλο που κερδίζουμε ουσιαστικά αν κάποιος έχει 8 ή 9 είναι ένα 7, το οποίο είναι 7% να σου έρθει. Είναι πολύ χαμηλό το ποσοστό.
4 εδώ πρώτη θέση, θα πούμε πάσο. Έχουμε μείνει πλέον 17 άτομα στο τουρνουά. Αυτή τη στιγμή παίρνουμε 1,78. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα άσο 8 στο Big Blind, ομόχρωμο. Λογικά εδώ για να κάνει raise, έχει κάτι άσο με κάτι μεγαλύτερο ή κάποιο λοζέ. Είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση του να κάνουμε call, εκτός αν πρέπει να δούμε κάποιο οκτάρι, δηλαδή και οκτάρι να δούμε μπορεί να έχει εννιάρια και να χάνουμε. Αν βγάλει πάλι άσο και έχει και αυτό, μπορεί να έχει αυτός άσο 9 και να χάνουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα κάνουμε πάσο. Εδώ το 4-6 άχρωμο, θα πάμε πάσο, κάποια στιγμή υπάρχουν διπλό all-in. Το τουρνουά τρέχει εδώ και 1 ώρα και 20 λεπτά, σε 3 λεπτά θα έχουμε και διάλειμμα. Άσο ρίγα με άσο ντάμα βλέπουμε εδώ. Εδώ τώρα σε αυτό το σημείο θα δείτε ότι το stack μας είναι 17.000 και μέσα το pot είναι 14, σχεδόν όσο το stack μας. Σε περίπτωση που κάνουν όλοι pass, ακόμα και ο demand, θα κάνουμε all in. Δηλαδή θα πάρουμε τις πιθανότητές μας, πώς να σας πω, είναι 50, όσα λεφτά έχει μέσα στο pot έχουμε και εμείς εδώ. Ρισκάρουμε ουσιαστικά να πάρουμε, να διπλασιάσουμε τα λεφτά μας και χωρίς να κάνει καν call κανένας. Αν κάνει κάποιος call θα τριπλασιάσουμε τα λεφτά μας, θα το βλέπετε έτσι. Δεν είναι δύσκολο να μας κάνει κάποιος call γιατί έχουμε χαμηλό stack ουσιαστικά. Εδώ με τα σονιά μας κάνει, βγάζει άσο. Εδώ θέλουμε ντάμα ή 7, βγάζει την ντάμα, είμαστε τυχεροί. Αυτά συμβαίνουν στο πόκερ. Δεν κερδίζει πάντα ο άσος ρίγα το άσο ντάμα. Είμαστε active πλέον στο τουρνουά. Στο 4-10 θα κάνουμε πάλι πάσο. Ρίγα 6 ομόχρωμο. Εδώ πλέον έχουμε και τις μάρκες για να πιέσουμε. Υπάρχει ένα raise από μπροστά. Οπότε θα κάνουμε πάσο. Σε αυτό το σημείο, όταν έχετε φτάσει πλέον στους 15 από τους 360, θα σκέφτεστε, εγώ τουλάχιστον σκέφτομαι, πώς μπορώ να πάρω ακόμα περισσότερες μάρκες, πώς μπορώ να πάρω το τουρνουά. Εδώ το 9-5 δεν μπορώ να κάνω κάποια κίνηση. Βέβαια θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα mini race που θα έδειχνε δύναμη, αλλά απ' την άλλη κινδυνεύουμε να φάμε κάποιο all-in, γιατί υπάρχει ένα stack του Matiz 80.000 και ένα του ProRab 40.000, οπότε θα κάνουμε πάσο.
πρώτη θέση θα κάνουμε σίγουρα πάσο. Έχουμε έναν all-in από το Γιοβίνκο. Στο πόκερ, να ξέρετε, παίζει ρόλο ακόμα και η εθνικότητα. Δηλαδή, από ποια χώρα είναι ο άλλος. Έχουν διαφορετικά στυλ. Ας πούμε, για μένα οι Ρώσοι είναι πολύ επιθετικοί και πιο τζογαδόροι από τους υπόλοιπους όλους. Και κάθε χώρα για μένα είναι... θα το αποκτήσετε αυτό βάσει εμπειρίας. Όπως βλέπετε, εγώ το account μου λέει Mrs. Beats. Σου δείχνει δηλαδή ότι ουσιαστικά είναι κάποια κοπέλα παίζει. Το έχω κάνει επίτηδες, γιατί οι γυναίκες στο πόκερ, να ξέρετε, όσες ασχολούνται είναι καλές σχετικά, είναι επικίνδυνες. Είναι επικίνδυνες επειδή δεν ξέρουν καλά. Γι' αυτό είναι επικίνδυνες. Αστείευμα. Όντως είναι. Εγώ φοβάμαι πάρα πολύ τις γυναίκες στο τραπέζι. Εδώ με το 5 ντάμα μόχρωμο σίγουρα θα κάνουμε ένα call με το flop. Το flop έχει άσο 10 και 8. Θα κάνουμε κάποιο check σε αυτό το σημείο. Και περιμένουμε τι θα κάνει ο αντίπαλος. Κάνει ένα bet 7.000, το οποίο δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε προφανώς. Αν υπήρχε κι άλλο μπαστούνι και κυνηγάμε κάποιο χρώμα, θα ακολουθάγαμε. Εδώ θα πάμε πάσο. Και ήταν ένα σωστό πάσο. Έχουμε διάλειμμα τώρα, οπότε θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Καλησπέρα, επιστρέφουμε στο τουρνουά μετά το διάλειμμα. Έχουμε μείνει 14 παίχτες, μέσος όρος μαρκών 38.000. Εδώ με το άσο 10 πλέον θα κάνουμε all-in σε αυτή τη φάση. Είμαστε άτυχοι σε αυτό το σημείο, βγάζει 2-4 για τον αντίπαλο και χάνουμε στο τουρνουά. Στη θέση 14. Παίρνουμε 2,18, δηλαδή τα τετραπλάσια από αυτά που βάλαμε, και αποχωρούμε από το